Γεια σας! Λοιπόν, σήμερα έχουμε τα αγαπημένα του Ιανουαρίου, January favorites. Πάντα δυσκολευόμουν να πω τη λέξη Ιανουαρίου και πάντα λέω απλά Γενάρη. Λοιπόν, πρώτο αγαπημένο είναι ένα σπρέι της Elnet, το Heat Styling Spray, αλλά το Volume, το οποίο το ψεκάζουμε σε νοπά μαλλιά, αφού έχουμε λουστεί, και δίνει απλά πολύ ωραίο όγκο. Γενικά τα μαλλιά μου δεν έχουν καθόλου όγκο, είναι απλά πρόκα. Και πάντα προσπαθώ να βρω έτσι πράγματα λίγο να δίνω λίγο έτσι όγκο, λίγο bounce. Και πραγματικά αυτό κάνει πάρα πολύ ωραία δουλειά, δεν το περίμενα. Έχω αγοράσει άπειρα σπρέι για να προσπαθήσω να δώσω όγκο στις ρίζες των μαλλιών μου και κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Και νομίζω ότι κάνει γύρω στα 7 €, αν σας ενδιαφέρει. Πολύ καλό. Επόμενο αγαπημένο είναι ένα προϊόν της Benefit, το οποίο το πήρα όταν είχε εκπτώσεις και πάντα ήθελα να το δοκιμάσω. Το έβλεπα, είναι καλό, δεν καλό. Η αλήθεια είναι ότι είχα απογοητευτεί από ένα άλλο concealer της Benefit και έτσι το ψιλοσκεφτόμουν να το αγοράσω, αλλά όταν το δοκίμασα στο κατάστημα στο Sephora πραγματικά ήταν εκπληκτικό. Είναι το Erase Paste της Benefit. Εγώ το έχω πάρει στην απόχρωση νούμερο 1 και κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά όσον αφορά τους μαύρους κύκλους. Είναι πάρα πολύ καλό και αυτό που μου αρέσει είναι ότι όχι απλά καλύπτει, αλλά φωτίζει. Δηλαδή το πλώνεις κάτι από τα μάτια σου, σου καλύπτει τους μαύρους κύκλους και μετά δίνει μια απίστευτη φωτεινότητα. Είναι πάρα πολύ καλό. Το πόσο πολύ φωτίζει μου θύμισε πάρα πολύ το εφέ που έχει και το Tout Chaclat του Yves Saint Laurent, το οποίο είναι πολύ ακριβό προϊόν και μια χαρά νομίζω ότι μπορείς να κάνεις και καλή δουλειά με το Erase Paste. Muy bueno, sí me gusta. Λοιπόν, επόμενο προϊόν είναι ένα lip pencil της MAC και είναι στην απόχρωση Night Moth. Πρέπει να κάνουμε focus. Ωραία, κάνουμε. Το οποίο είναι ένα, στο κάνω swatch. Είναι ένα έτσι σκούρο μπορντό, πάρα πολύ ωραίο χειμωνιάτικο φθινοπορεινό χρώμα. Η αλήθεια είναι ότι όταν πήγα στο MAC ήθελα να πάρω το κραγιόν το Media, το οποίο δεν το έβρισκα και σαν έσχατη λύση πήρα το Night Moth. Λέω, why not? Ωραία απόχρωση και μπορώ... Άλλο αγαπημένο προϊόν είναι ένα top coat της OPI, το Matte Top Coat. Είναι για μένα το καλύτερο matte top coat που έχω δοκιμάσει ποτέ. Το αγόρασα όταν ήμουν στην Αμερική. Δεν σας έχω ξεχάσει, θα ανεβάσω και το haul όσον αφορά τα προϊόντα beauty που πήρα από Αμερική. Όπως μου είπατε κάτω από το σχόλιο ότι θέλετε να το δείτε. Το αγόρασα από την Αμερική, για μένα είναι το πιο τέλειο, πιο γαμάτο matte top coat ever. Δεν συγκρίνεται με κανέναν άλλο. Εντάξει, τι να σας πω. Απλά είναι απίστευτο. Δεν συγκρίνεται ούτε με τις L'Oreal, ούτε με το Tommy G, ούτε με του H&M. Είναι για μένα απλά το καλύτερο. Άλλο αγαπημένο Ιανουαρίου είναι ένα βιβλίο, το οποίο το λάτρεψα. Είναι τόσο ωραίο βιβλίο. Το αγάπησα πάρα πολύ. Είναι το Book Thief. Σίγουρα θα το έχετε ακουστά σαν βιβλίο ή σαν ταινία που τώρα βγήκε πρόσφατα στο σινεμά. Ομολογώ πως η ταινία δεν μου άρεσε καθόλου. Συνήθως το παθαίνω αυτό με ταινίες που έχω διαβάσει το βιβλίο πριν. Λίγες ταινίες έτσι με έχουν ικανοποιήσει όσον αφορά όταν διάβασα το βιβλίο και ότι είναι πιστό. Η ταινία δεν μου άρεσε, το βιβλίο είναι πραγματικά υπέροχο. Διαδραματίζεται τη ζωή μιας κοπέλας, η Liesl, η οποία είναι στην εποχή Nazi Germany, η οποία την υιοθετεί μια οικογένεια και δεν θέλω να σας πω πολλά γιατί φοβάμαι μήπως πετάξω κάποιο spoiler, επειδή λίγο την έχω αυτή τη τάση να χαλάω κάποια πράγματα και στις φίλες μου, γι' αυτό δεν θέλω να πω πολλά πράγματα, αλλά πραγματικά αξίζει να το διαβάσετε άμα σας αρέσει να διαβάζετε βιβλία και τέτοια μυθιστορήματα. Το πιο γαμάτο αυτό που με τράβηξε πάρα πολύ σε αυτό το βιβλίο είναι ότι το αφηγείται ο χάρος, το οποίο δεν το έχω συναντήσει ποτέ ξανά σε κάποιο άλλο βιβλίο και μου άρεσε πάρα πολύ. It's amazing! Επόμενο αγαπημένο είναι μία σειρά, το The Office. Λοιπόν, αυτή τη σειρά πάντα την άκουγα. The Office, τι είναι αυτό. Μου το πρότεινε η Μάρα να το δω και oh my god, είναι απίστευτη σειρά, μου αρέσει τόσο μα τόσο πολύ. Λοιπόν, έχει να κάνει
The Office, με ένα office, δηλαδή με ένα γραφείο, το οποίο ανήκει σε μια εταιρεία που πουλάνε χαρτί, και δείχνει απλά τις ζωές αυτών των ανθρώπων που δουλεύουν εκεί πέρα στο γραφείο, τη σχέση μεταξύ τους. Είναι comedy, αλλά είναι στη φάση mockumentary, δηλαδή ότι τραβάνε και καλά ντοκιμαντέρ, άρα οι ηθοποιοί που παίζουν, οι χαρακτήρες τους απευθύνονται και στην κάμερα και αντιλαμβάνονται το ότι υπάρχει κάμερα εκεί πέρα, διότι τους έχουν πει ότι τραβάνε ένα ντοκιμαντέρ. Η σειρά έχει 9 σεζόν, εκ των οποίων τα είδα όλα μέσα σε 2 μήνες. Yes. Δηλαδή η σειρά τράβηξε 9 χρόνια, τελείωσε στην 9η σεζόν, το οποίο είδα και το φινάλε της προάλλες και συγκινήθηκα, μπορώ να πω. Είναι απίστευτη σειρά, τόσο κωμική, τόσο γαμάτη, και το καλό είναι ότι, βασικά το γαμάτο με αυτή τη σειρά είναι ότι το concept είναι πώς θα ήτανε άμα είχες το χειρότερο αφεντικό ever. Δεν θέλω να πω παραπάνω για αυτή τη σειρά, απλά δείτε, ξεκινήστε με ένα επεισόδιο, σίγουρα θα κολλήσετε, θα με θυμηθείτε. Λοιπόν, επόμενο αγαπημένο είναι άλλο ένα βιβλίο, το οποίο δεν είναι ακριβώς βιβλίο, είναι ημερολόγιο, είναι το Wreck This Journal. Αυτό που το κάνει να ξεχωρίζει είναι ότι κάθε σελίδα σου δίνει και ένα task να κάνεις. Δηλαδή, γενικά όλο το βιβλίο είναι σε τέτοια φάση, δηλαδή κολλήστε φύλλα που έχετε βρει έξω και άλλα πράγματα εδώ, σκίστε αυτή τη σελίδα και φυτέψτε την στο κήπο του γείτονά σας, πάρτε αυτό το βιβλίο μαζί σας στο μπάνιο. Είναι πάρα πολύ ωραίο και διασκεδαστικό, ανεπόμενο πάρα πολύ να το ξεκινήσω. Το παρήγγειλα από το Παπασωτηρίου και μου το φέρανε πάρα πολύ γρήγορα, έκανε 11,5 ευρώ, και αν θέλετε, ήθελα να σας το προτείνω αυτό, άμα θέλετε να κάνω γενικά βίντεο, ας πούμε φάση ένα βίντεο την εβδομάδα που σας δείχνω πώς θα πάω με αυτό το journal και να σας δείξω πώς το έχω δημιουργήσει, αφήστε μου ένα σχόλιο κάτω. Όπως θα έχετε δει και στο τίτλο του βίντεο, σας έχω και ένα δωράκι. Πρόσφατα άγγιξα τους 2.000 subscribers και τους ξεπέρασα, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ από τα βάθη της καρδιάς μου. Oh my god, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που κάνετε subscribe, που σας αρέσουν τα βίντεο μου, μου αφήνετε σχόλια και όλα αυτά. Και για να σας ευχαριστήσω, σας έχω εδώ πέρα ένα ωραίο δωράκι από τη L'Oreal. Αυτό εδώ είναι το gift bag που δώσανε στο manga event της L'Oreal για την καινούργια της μάσκαρα. Και εννοείται πως πήρα κι άλλα ένα για να σας δώσω, να σας το κάνω δωράκι και θα σας δείξω τι έχει μέσα. Το gift bag της L'Oreal. Ένα καινούριο make-up, το Infallible 24 Hours, το οποίο είναι εκπληκτικό, μου αρέσει πάρα πολύ, το έχω χρησιμοποιήσει από τότε συνέχεια. Θα μπορείτε να δοκιμάσετε την καινούρια μάσκαρα της L'Oreal Mega Volume Miss Minga, που ήταν και το event. Μέσα υπάρχουν και δύο πάρα πολύ όμορφα μανό και συνδυάζονται απίστευτα. Ένα ωραίο μαύρο και αυτό το χρυσό είναι πάρα πολύ ωραίο, γιατί δεν είναι glitter, είναι σαν... Οπα, έλα. Είναι flakes, πώς να το πω flakes, νυφάδες. Πάρα πολύ ωραίο, μου αρέσει πάρα πολύ. Και έχει και άλλο ένα πράγμα εδώ μέσα, για να το βρω. Και ένα πάρα πολύ ωραίο μολύβι μαύρο, Super Liner Gelmatic. Είναι σε μαύρη απόχρωση και είναι πάρα πολύ ωραίο και σταθερό μολύβι. Λοιπόν, αυτό το δωράκι περιμένει μία τυχερή. Για να μπορείτε να μπείτε σε κλήρωση για την τσάντα L'Oreal με όλα τα δωράκια μέσα, πρέπει απλά να είστε subscribers στο κανάλι μου και θα ήθελα από κάτω να μου απαντήσετε ποια ή ποιος είναι ο αγαπημένος σας χαρακτήρας manga. Μιας και το event ήταν της Miss Manga και υπάρχει η μάσκαρα μέσα της Miss Manga. Ποιον έχετε αγαπημένο? Εγώ πάντα αγαπημένη είχα τη Sailor Moon. Εντάξει. Επίσης σχολιάστε μου κάτω αν θέλετε να δείτε βιντεάκια με το Wreck This Journal και να παρακολουθήσετε την πορεία της καταστροφής του journal μαζί μου, και θα σας δώσω το επόμενο βιντεάκι. Bye!